Πρέπει τώρα να ακούσουμε την κυρία Δάγκα, υποψήφια με το Κομμουνιστικό Κόμμα. Νομίζω έχετε λόγους να χαμογελάτε απόψε. Και εσείς και το ΚΚΕ πήγε πολύ καλά. Ο κύριος Κουτσούμπας είναι δεύτερος σε δημοφιλία πολιτικός αρχηγός. Όλα καλά σας πάνε. Εντάξει, θα περιμένουμε και τα αποτελέσματα οπωσδήποτε. Αλλά εκφράζεται μια δυναμική ανόδου, από ό,τι φαίνεται, που εκφράζει αγωνιστικούς δεσμούς με έναν κόσμο, οι οποίοι μπορούν να διευρυθούν, να εκφραστούν την επόμενη μέρα, που είναι συγκεκριμένο και το πρόγραμμα της επόμενης κυβέρνησης, που βιάζεται κιόλας, από ό,τι φαίνεται, η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας να το φέρει. Να αναμετρηθούμε δηλαδή με αυτά που έρχονται στο τραπέζι και είναι τα ματωμένα πλεονάσματα με βάση ήδη τα σινιάλα που έχει δώσει η Κομισιόν, με βάση τα σινιάλα του διοικητή της Τράπεζας της Ελλάδας, είναι τα προαπαιτούμενα του Ταμείου Ανάκαμψης και βέβαια είναι όλες αυτές οι δεσμεύσεις απέναντι σε Ευρωπαϊκή Ένωση και ΝΑΤΟ. Και λέμε ότι ναι, μπορεί να εκφραστεί αυτή η δυναμική ανώ εκλογικής ενίσχυσης του ΚΚΕ, αλλά και με κόσμο ο οποίος συζητήσαμε, συναντηθήκαμε το προηγούμενο διάστημα, γιατί αν μου επιτρέπετε να σχολιάσω και για την νεολαία, η νεολαία έβαλε τη σφραγίδα της κυρίως σε μεγαλειώδεις κινητοποιήσεις, εκφράζοντας την οργή, την αγανάκτησή της και δίνοντας περιεχόμενο ριζοσπαστικό σε ένα σύνθημα που έλεγε «Οι ζωές μας, τα κέρδη τους». Δηλαδή, οι ζωές της πλειοψηφίας των εργαζομένων του λαού και της νεολαίας σε βάρος των κερδών των επιχειρηματικών κολοσσών που για αυτούς τους λόγους άλλωστε και να πάω στον κύριο Σαράκη. Είναι για προστάτευτους. Και μια τελευταία κουβέντα σε σχέση με τους Σπαρτιάτες. Κοιτάξτε, επιβεβαιώνεται η εκτίμηση που είχε κάνει και το ΚΚΕ ότι ο φασισμός ναζισμός, γιατί δεν μιλάμε γενικά για ακροδεξιά, μιλάμε ότι πλέον ανοιχτά στηρίχθηκε από συγκεκριμένες δυνάμεις. Ο φασισμός ναζισμός είναι κομμάτι αυτού του σάπιου συστήματος και το ΚΚΕ μέσα στο κίνημα θα το αντιμετωπίσει, γιατί ακριβώς με νόμους, όπως επιβεβαιώθηκε, και με περιορισμούς από μόνο του, δεν μπορείς να καταπολεμήσεις το αυγό του φιδιού.